Ο Αβραάμ τώρα με αρκετό χώρο, χωρίς να είναι σε αντικανονική θέση. Αποφεύγει τον Δημητρίου και μπαίνει στην περιοχή. Επιχειρεί πλασέ σουτ, την μπάλα θα περάσει έξω. Ο Πρίσο, ο οποίος δείχνει να είναι σε πολύ καλή κατάσταση. Περνάει πάσα απέναντι στον Kingsley, έπιασε την κεφαλιά. Με προϋποθέσεις ο Πρίσο θα μπει στην περιοχή της Ομόνοιας. Θα γίνει το σουτ και θα χαθεί η ευκαιρία. Ο Γκρέκορ Φαντάικ στην εκτέλεση του φάουλ. Περνάει μπάλα από όλους και καταλήγει στα δίχτυα. 1-0 η ΑΕΚ, ανοίγει το σκορ. Λουαλούα πέρασε στον Εφρέμ, επιχειρεί το σούτ, είναι πολύ καλό. Ξανά ο Λουαλούα. Έκοψε την μπάλα στον Εφρέμ. Από εκεί στον Λεάντρο, έχει χώρο, έτοιμος για το σούτ, το κάνει και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. Καταπληκτικό γκολ από τον Λεάντρο. Η αλλαγή του Νεοφιτουλάρκου. Δέχτηκε την μπάλα στην περιοχή, αφύλακτος, έπιασε ένα ξερό σούτ το οποίο κατέληξε στην αριστερή γωνία του Φορτίν. Να και τα πανηγύρια απέναντι στην εξέδρα που φιλοξενεί τους φίλους της Ομόνοιας. Εδώ ο Λεάντρο. Ξαναβλέπουμε παλιά από τον Εφρέμ. Κατεβάζει, είναι μόνος. Θα έχει πολλά να πει στους αμυντικούς του τον Κάνεν. Έχει πολύ καλό πόδι ο Λεάντρο. Κάνει το σούτ και στέλνει στη γωνία την μπάλα, μη δίνοντας καθόλου περιθώριο αντίδρασης στον Φορτίν. Και έτσι στο 86ο λεπτό έχουμε το 1-1. Λουαλούα. Τον πιέζει ο Χόφλαντ. Ο Λουαλούα θα κρατήσει και θα μπει στην περιοχή της ΑΕΚ. Επικίνδυνα στον Ρενχίφο. 2-1 η Ομόνια. Γυρίζει το παιχνίδι. Όπως και στην πρώτη αγωνιστική εδώ στο Γασιζί εναντίον της ΑΕΚ. Και έτσι να ανατρέπει τα σε βάρος της δεδομένα. Στο 93ο λεπτό, στο τελευταίο, στην εκπνοή του παιχνιδιού. Εκπληκτική ενέργεια από τον Λουαλούα. Γύρισε στον Ρενχίφο. Εδώ κοιτάξτε ολόκληρη την προσπάθεια των παικτών της Ομόνοιας. Με τον Λουαλούα να περνάει όποιον βρίσκει και να δίνει την πάσα στην κατάλληλη στιγμή στον Ρενχίφο. Η Ομόνια με αυτόν τον τρόπο και αντιδρώντας στο γκολ που είχε πετύχει η ΑΕΚ στο 62ο λεπτό θα φτάσει στην ανατροπή και θα πάρει ακόμα μια νίκη στην δεύτερη φάση του πρωταθλήματος. Ενώ ο προπονητής της, ο Νεόφυτος